people of Greece, and it's a real honor and privilege to be here at this event today. And I'm not very good at speeches and talking, but I feel that that it's an honor for me, being a non-Greek, to be in this ceremony. I feel Greece runs through my blood, and it runs in my mind and heart. And if it wasn't for Greece, there would not be any Western civilization. Ευχαριστώ. Long live Greece, long live Sparta, long live Leonidas, Molon Leve. Φύλακες του Νότου, πνεύματα του Άρεος, νοές των ηρώων που θυσιάστηκαν, παραστείτε στην τελετή μας και προστατεύσατε το χώρο αυτόν. Καλησπέρα. Η μάχη των Θερμοπυλών, που περιγράφεται αναλυτικώς από τον Ηρόδοτο και τον Διόδωρο, πραγματοποιήθηκε τον Αύγουστο του 480 πρώτης νέας χρονολογήσεως μεταξύ συμμαχίας ελληνικών πόλεων κρατών και της Περσικής Αυτοκρατορίας που εξεστράτευσε εναντίον της Ελλάδος με επικεφαλής τον βασιλέα της Ξέρξη τον Πρώτο. Η μάχη έγινε σε αυτόν εδώ τον χώρο, στο στενό των Θερμοπυλών, στην Φθιώτιδα γη. Ο ελληνικός στρατός, ο οποίος αριθμητικός ήταν ένα μικρό κλάσμα εν σχέση προς τον υπέρογκο Περσικό στρατό, κατόρθωσε να αναχαιτήσει την προέλαση του Περσικού εκστρατευτικού σώματος επί 6 μέρες, πριν σκοτωθεί μέχρι ενός. Το Σεπτέμβριο του 490 πρώτης νέας χρονολογήσεως, οι Πέρσοι ηττόντες στη μάχη του Μαραθώνης, την δυσχυλιωστή 500η επέτειο της οποίας θα τιμήσουμε φέτος τον προσεχή Σεπτέμβριο. Ο Ξέρξης, διάδοχος του Δαρίου στο Περσικό θρόνο, θα οργανώσει νέα εκστρατεία για να επανορθώσει τα λάθη του προκατόχου του στην κατάκτηση των Αθηνών και για να εκδικηθεί τους Έλληνες για την βαριά του ήττα του Μαραθώνος. Οι προετοιμασίες του για τη νέα εκστρατεία αρχίζουν το 484 πρώτης νέας χρονολογήσεως. Καταλαμβάνοντας τη μία μετά την άλλη τις ελληνικές πόλεις της Μικράς Ασίας, διαπερνά τον Ελλίσποντο και εισέρχεται στην Θράκη και στη Μακεδονία. Οι Έλληνες, το φθινόπωρο του 481 πρώτης νέας χρονολογήσεως, συγκαλούν Πανελλήνιο Συμβούλιο στο ναό του Ποσειδώνα στην Κόρινθο. Τη σύγκληση του Συμβουλίου απεφάσισαν η Σπάρτη και η Αθήνα και προσεκάλεσαν όλες τις ελληνικές πόλεις και βασίλεια εκτός αυτών που ήσαν ήδη υποταγμένα. Επεκράτουν αρκετές διαφορετικές απόψεις έως ότου διηγηθούν οι Έλληνες στο συνέδριο. Η μία άποψη, με επικεφαλή στην Θήβα, ήταν οι Έλληνες να υποταχθούν στους Πέρσες χωρίς αντίσταση. Μια άλλη άποψη ήταν υπέρ της στηρίσεως ουδετέρας τάσεως έως ότου διαφανεί από την κάθοδο του Ξέρξου η νέα κατάσταση. Η άποψη της αντιστάσεως μέχρι Στεσιάτων ήταν της Σπάρτης, των Αθηνών, των δύο βιωτικών πόλεων που δεν ακολούθησαν την άποψη των Θηβών, των Πλατεών και των Θεσπιών, καθώς και της Κορίνθου και όλης της υπολείπου Ελλάδος. Τέλος, οι Σιρακούσες ενήλυσαν να παράσχουν βοήθεια επειδή αντιμετώπιζαν εισβολές Καρχιδονίων, ενώ οι Θεσσαλοί δήλωσαν πως θα συμμετάσχουν στην Ελληνική Συμμαχία μόνο εάν μπορέσουν οι σύμμαχοι της Νοτιού Ελλάδος να φυλάξουν τα στενά των Τεμπών. Έτσι, στο Συμβούλιο απεφασίσαν τα εξής: δημιουργία γραμμής αμήνης στα στενά των Τεμπών, με αποστολή δυνάμεως 10.000 ανδρών, υπό τις διαταγές του Θεμιστοκλέους του Αθηναίου και του Ευενέτου του Σπαρτιάτου. Την ανωτάτη ηγεσία του στρατού και του στόλου να έχει η Σπάρτη, με στρατηγό τον βασιλιά Λεωνίδα και ναύαρχο τον Ευρυβιάδη. Να πολεμήσουν μέχρι θανάτου τους Πέρσες εισβολής, να τιμωρήσουν όσους Έλληνες πολέμησαν στο πλευρό των εισβολέων και να αφήσουν στο μαντίο των Δελφών το 1/10 των περισσιών τους. Αυτό το τελευταίο στο έχουμε υπόψη μας για τους σημερινούς επιόρκους πολιτικούς μας. Στη συνέχεια η άμυνα στα Τέμπια στάθε αδύνατος, καθώς οι Πέρσες βρήκαν ένα ορεινό πέρασμα και θα εκύκλωναν τις ελληνικές δυνάμεις εάν ο βασιλεύς Αλέξανδρος ο Πρώτος της Μακεδονίας δεν τους προειδοποιούσε να απεσύρουν τις δυνάμεις τους εγκαίρως. Η νέα γραμμή αμήνης ορίζεται να είναι οι Θερμοπύλες και το ακροτήριο Αρτεμίσιο στο βόρειο-ανατολικό άκρο της Ευβοίας. Έτσι, το 480 πρώτης νέας χρονολογήσεως, ο συμμαχικός στρατός, ο ελληνικός στρατός, με διοικητή τον βασιλέα της Σπάρτης Λεωνίδα, έφτασε στις Θερμοπύλες. Ο αριθμός των Ελλήνων ήταν 7.000 οπλίτες. Αναλυτικώς αναφέρονται 300 Σπαρτιάτες και 1.000 περίοικοι, ήλωτες, 500 Μαντινείς, 120 από τον Αρκαδικό Ορκομενό, 500 Τεγιάτες, 1.000 Αρκάδες, 400 Κορίνθοι, 200 Φιάσοι, 80 Μικυναίοι, 400 Θηβαίοι υπό την ηγεσία του Λεοντιάδου, 700 Θεσποιείς υπό την ηγεσία του Δημοφίλου, 1.000 Φωκείς
και το σύνολο των οπλιτών των οπουντίνων λεκρών. Εδώ θα πρέπει να γίνουν ορισμένες διευκρινήσεις. Οι Σπαρτιάτες, όπως και οι Κορίνθοι, έστειλαν αυτή τη μικρή δύναμη των 300 μαχητών, διότι φοβούν το πιθανό χτύπημα στη Σπάρτη από το φιλοπερσικό Άργος ή εξέγερση στην Αχαΐα. Αυτοί οι 300 επιλέγησαν μεταξύ των πολιτών, οι οποίοι είχαν αφήσει απογόνους για να συνεχιστεί η γραμμή αιματόστων. Ήσαν δηλαδή κατά τεκμήριο άνω των 26-30 ετών. Οι Αθηναίοι δεν έστειλαν στράτευμα, επειδή βρίσκονται ήδη καθοδόν προς τα Τέμπη και όσοι είχαν απομείνει ήταν παστρατιά στον Αθηναϊκό στόλο, στο Αρτεμίσιον. Οι Θηβαίοι και οι Λοκροί γυναγκάστησαν παρά τις απόψεις των περιποταγήσεις στους Μύδους να ακολουθήσουν τον συμμαχικό στρατό όταν αυτός έφτασε έμπροστα των πόλεων ζητώντας τη συνδρομή του. Από τον Ηρόδοτο γνωρίζουμε ποια ήταν τα έθνη που βαρτάξαν εναντίον των Ελλήνων στις Θερμοπύλες και τα διοικούσαν. Αναφέρει ο Ηρόδοτος ότι την ηγεσία των Περσών και της Περσικής Αυτοκρατορίας, ηγέτης του Περσικού ήταν ο Μαρδόνιος, Μαρδόχ ή Μαρδοχαίος, και την επίλεκτη δύναμη των Αθανάτων διοικούσε ο Ιδάρνης. Ο συμμαχικός ελληνικός στρατός είχε φτάσει στις Θερμοπύλες τέλειο Ηλίου, σχεδόν σαν και σήμερα. 2 μέρες μετά τους Έλληνες έφτασαν και οι Πέρσες. Οι Πέρσες στρατοπέδευσαν μπροστά από τις Θερμοπύλες, ανάμεσα στους ποταμούς Ασοπό και Μέλανα. Το στενό των Θερμοπυλών είχε τότε 9 χιλιόμετρα περίπου μήκος και 12 πλάτος. Ο Ηρόδοτος παραδίδει ότι ήταν τόσο στενό που περνούσε μία άμαξα προς μία κατεύθυνση τη φορά. Σήμερα το τοπίο έχει αλλάξει κατά πολύ λόγω των προσχώσεων του Περχείου ποταμού. Στα στενά οι Φωκείς είχαν χτίσει στα παλαιότερα χρόνια ένα τείχος για την προστασία των από τους Θεσσαλούς υφής επιδρομής. Αυτό το τείχος το ανεστήλωσαν οι Έλληνες του Λεωνίδα. Ουσιαστικώς ο δρόμος αυτός αναφέρεται ως στενά των Θερμοπυλών, γιατί υπήρχαν 3 στενά εν σειρά. Συγκεκριμένως, το πρώτο στενό, από βαρά προς νότο, ήταν το δυτικότερο στενό της Ανθήλης, τόπος συναντήσεως του Αμφικτιονικού Συνεδρίου. Το δεύτερο στενό ήταν στο σημείο όπου οι Φωκείς έκτισαν το τείχος. Και το τρίτο και ανατολικότερο στενό ήταν το στενό των Αλπίνων. Οι Έλληνες στρατοπέδευσαν πίσω από το τείχος των Φωκαίων, αλλά έδωσαν μάχες και στα 3 στενά της διαδρομής. Υπήρχαν και άλλοι δρόμοι προς την Νότιο Ελλάδα, αλλά ήσαν όλοι ορεινοί και δύσβατοι για μεγάλες στρατιωτικές μονάδες σχηματισμούς όπως αυτή των Περσών. Μοναδική αδυναμία των στενών ήταν το μονοπάτι της Ανοπέας Ατραπού. Ένα μονοπάτι απόκρημνο που άρχιζε από την Τραχίνα και μέσω του όρους Καλλιδρόμου έβγαζε στα ανατολικά των Αλπίνων, στα νότα της θέσεως των Ελλήνων. Οι Έλληνες εγνώριζαν την ύπαρξη της Ατραπού, ενώ οι Πέρσες όχι. Και ο μόνος τρόπος για να τη διασχίσουν ήταν με τη βοήθεια εντοπίων. Αλλά ο Λεωνίδας, για να εξασφαλίσει τα νότα του, έθεσε φρουρά ακριβώς στην έξοδο της Ανοπέας Ατραπού, στους Αλπίνους, τους 1000 Φωκείς που εγνώριζαν την περιοχή. Ο Ξέρξης, όντας μπροστά σε ένα συνασπισμό Ελλήνων στις Θερμοπύλες, εφαντάστηκε ότι με μια απλή επίδειξη του στρατού του και με τις γνωστές έχθρες μεταξύ των Ελλήνων, ο συμμαχικός στρατός θα διαλύεται εντός λίγων ημερών από μόνος του. Έτσι περίμενε μπροστά στις Θερμοπύλες για μερικές ημέρες, 4. Ακόμη έστειλε έναν υπαία ανιχνευτή να ελέγξει πόσες δυνάμεις φρουρούν το πέρασμα. Το τείχος όμως του εμπόδιζε εναντί τους Έλληνες. Μόνο τους Σπαρτιάτες διέκρινε που είχαν στρατοπεδεύσει έμπροσθεν του τείχους. Αφού παρήλθαν οι 4 ημέρες, και ενώ ο στόλος του στο Αρτεμίσιο εδέχεται συνεχόμενες ήττες από τον ελληνικό στόλο, απεφάσισαν να στείλει κήρυκες για να ζητήσουν την παράδοση των όπλων των Ελλήνων. Την πρώτη φορά, ο Τραχίνιος, που συνόδευε τον Πέρση κήρυκα, είπε ότι τα βέλη των Μύδων είναι τόσο πολλά, ώστε θα καλύψουν τον ήλιο. Τότε ένας γνωστός Σπαρτιάτης, ονόματι Διηνέκης, απήντησε λακωνικός. Ωραία, τότε θα πολεμήσουμε υποσκιάν, τέλη Ιουλίου. Γυρνώντας άπρακτοι λοιπόν, τους έστελε ξανά ο Ξέρξης, πρέσβης του, με διαταγή να υποσχεθούν πολύ πλούσια δώρα ανταλλάγματα στον Λεωνίδα για να παραδώσει τα όπλα. Ο Σπαρτιάτης βασιλεύς έδωσε τότε την ηρωικοτέρα των απαντήσεων. Μολόν λαβέ. Μολόν λαβέ. Εάν τολμάς, έλα να τα πάρεις. Ύστερα από αναμονή 5 ημερών και δεχόμενος αυτή την απάντηση, ο Ξέρξης έχασε την υπομονή του. Διέταξαν να επιτεθούν πρώτα οι Μύδοι, γνωστοί για την αδριοσύνη των, μαζί με τους Κισίους, ενώ για να τους υποστηρίξουν έστειλε στρατιώτες που ήταν συγγενείς των νεκρών της μάχης του Μαραθώνος. Με αυτόν τον τρόπο ήθελαν να πολεμήσουν οι Πέρσες με πάθος για εκδίκηση. Λόγω της στενότητας του περάσματος, οι Πέρσες διοικητές κάθε τμήματος δεν μπορούσαν να στείλουν ολόκληρο το στρατό που διοικούσαν για να δώσει μάχη με τους Έλληνες, αλλά έστελναν κύματα μαχητών κάθε φορά. Οι Έλληνες παρετάχθησαν το πρώτο στενό για να δώσουν τη μάχη και συγκεκριμένως στην πρώτη γραμμή παρετάχθησαν οι Οπούντοι οι Λοκροί. Ο τρόπος της μάχης εδόθη ως εξής, ως λέγεται.
Οι Πέρσες έστελναν συνεχόμενα τμήματα στρατού ώστε να καταπολύσουν τους λιγότερους Έλληνες. Αντιστοίχως οι Έλληνες είχαν χωριστεί εις τμήματα κατά πόλης, ενώ πήραν θέσεις το ένα τμήμα πίσω το άλλο. Έτσι, όταν το τμήμα που πολεμούσε είχε πολλές απώλειες ή είχε κουραστεί, απεσύρε το πίσω και τη θέση του έπαιρνε το επόμενο τμήμα. Οι Έλληνες, συνηθισμένοι να πολεμούν σε διάταξη φάλαγγος, είχαν εκπαιδευτεί στους γρήγορους και συντονισμένους ελιγμούς ολοκλήρων στρατών και η εναλλαγή αυτή των τμήματων ήταν ένας από τους ευκολότερους ελιγμούς στον οποίο εκπαιδεύονται. Ο επουλισμός των ήταν επίσης ένα πλεονέκτημα έναντι των Περσών. Οι Πέρσες ήταν πάρα πολύ ελαφρά απειλισμένοι, σχεδόν ανύπαρκτη πανοπλία και η ασπίδα τους ήταν σχεδόν ολόκληρη ψάχνη. Αντιθέτως, ο Έλληνας φαλαγγίτης είχε πολύ βαρύ οπλισμό, με μόνο τα μάτια του να φαίνονται κάτω από τις σχισμές της περικεφαλαίας και το υπόλοιπο σώμα του επαλύπτεται από θώρακα, κοιμίδες, περιβραχιόνια και μια μεγάλη ορικάλκινη στρογγυλή σπίδα. Ακόμη το δόρυ του ήταν μακρύτερο από αυτό των αντιπάλων του και όταν έπεφτε πάνω σε περιζική ασπίδα, την διαπερούσε και χτύπαγε τον άνθρωπο που βρίσκεται όπως ήταν αυτής. Όσο περνούσε η ώρα, η ορμή των αλαζόνων μύδων ανεκόπτετο δημιουργώντας ένα κύμα υποχωρούν των Ανατολιτών. Βλέποντας αυτά, ο Ξέρξης, την τελευταία μάχη της πρώτης ημέρας, απεφάσισε να στείλει στη μάχη την προσωπική του φρουρά, τους αθανάτους, με τον ίδιο τον Ιδάρινο επικεφαλής. Ο Λεωνίδας έδωσε τους Σπαρτιάτες ως πρώτο τμήμα που θα αντιμετώπιζε τους αθανάτους και εφήρμοσε τον αμυντικο-επιθετικό σχηματισμό φάλαγγος. Το σχέδιο προέβλεπε κίνηση των 300 προς τα εμπρός στην πρώτη φάση της επιθέσεως, δηλαδή στο πρώτο στενό, την κίνηση προς τα οπίσω ύστερα, δηλαδή στο δεύτερο στενό, μπροστά από το τείχος, φάση τακτικής υποχωρήσεως, ενώ τέλος ευνηδιαστική κίνηση προς εμπρός, φάση αντιεπιθέσεως. Με αυτόν τον τρόπο οι Σπαρτιάτες επροσποιούνται ότι υπεχώρουν, τραβώντας, παρασύροντας πολλούς Πέρσες στη θανατηφόρο παγίδα, ενώ ύστερα ανέστρεφαν το μέτωπο, δίνοντας άλλη μια σφοδρή σύγκρουση με τις ασπίδες των πάνω στο μέτωπο των ελαφροντημένων Περσών. Ο ελιγμός εξετελέστη αρίστος και πολλοί από τους επιλέκτους Πέρσες βρέθηκαν νεκροί. Αποτέλεσμα ήταν να τους στρέψουν σε άτακτη φυγή, ενώ πολλοί από αυτούς έπεφταν από τον κρενό της θάλασσας στην θάλασσα λόγω της στενότητας του εδάφους και της πιέσεως την οποία ανήσχουν οι πάνωπλοι και εξαιρετικώς εκπαιδευμένοι Σπαρτιάτες. Ο Ηρόδοτος παραδίδει ότι ο Ξέρξης, ανικρίζοντας το επίλεκτο σώμα να υπεχωρεί και να ητάται, ανεπίδησε 3 φορές το θρόνο του από όπου παρακολούθησε τον όλο αγώνα. Οι αθάνατοι σαν παρελθόν. Η επομένη μέρα στα στενά, 6η μέρα από το έφτασαν οι Πέρσες και 2η μέρα συγκρούσεων, βρήκε τους Έλληνες με ηθικό ακμεότατο. Ο Ξέρξης έστελνε κατά κύματα τους στρατιώτες του χωρίς διακοπή μέχρι να πέσει ο ήλιος. Ήθελε να κουράσει τους Έλληνες. Μέχρι και το μεσημέρι τα τμήματα των Ελλήνων εναλλάσσανε την πρώτη θέση για να ξεκαρωστούν οι μαχητές που πολεμούσαν. Όμως από το μεσημέρι και έπειτα, όπως μας παραδίδει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, τα τμήματα της πρώτης γραμμής αρνήθηκαν να αλλάξουν με τα ξεκούραστα, γιατί είχαν σκοτώσει ήδη τόσους πολλούς βαρβάρους και η δίψα τους για να πραγματοποιήσουν κι άλλες πράξεις ανδρείας δεν είχε σβήσει. Ο περσικός στρατός υπεχώρησε για άλλη μια φορά άπραγος και νικημένος. Μετά το τέλος της Δευτέρας Μάχης εδόθησαν αριστεία. Οι ηρωικότεροι όλων ήσαν οι Σπαρτιάτες Διηνέκης, που έδωσε και την περίφημη απάντηση Τερισκιάς, ο Αλφεός και ο Μάρον, η του Ορσιφάντου και ο Θεσπιεύς διηθύραμβος του Αρματίδου. Πόσα άραγε από αυτά τα ονόματα μνημονεύονται σήμερα στον χώρο της ελληνικής παιδείας, πόσοι εξ αυτών τιμώνται από την επίσημη ελληνική πολιτεία. Αγανακτισμένος ο Ξέρξης συνεκάλεσε συμβούλιο. Τότε ένας Έλληνας που γνώριζε καλά την περιοχή, ο εφιάλτης του Ευρυδήμου, παρουσιάστηκε μπροστά στον Ξέρξη. Το δήλωσε ότι εγνώριζε ένα κρυφό πέρασμα πίσω από τις γραμμές των Ελλήνων και ότι μπορούσε ο ίδιος να οδηγήσει εκεί το στρατό του έναντι αδράς χρηματικής αμοιβής. Ο Ξέρξης συνεφώνησε και ζήτησε από τον Ιδάρινη να πάρει τους αθανάτους, όσοι είχαν απομείνει εξ αυτών, και όσους άνδρες έκρινε απαραίτητο και να ακολουθήσει τον εφιάλτη. Με 20.000 άνδρες ο Ιδάρινης και ο εφιάλτης ξεκίνησαν νύχτα. Όλη τη νύχτα διέσχιζαν την ανωπαία τραπό καλυμμένη από πελανιδιές. Λίγο πριν χαράξει, έφτασαν στην έξοδο, εκεί που βρίσκονται οι Φωκείς. Αυτοί μόλις που είχαν αντιληφθεί τους Πέρσες και δεν είχαν λάβει τις κατάλληλες θέσεις. Οι Πέρσες με τα τόξα τους κρατούσαν τους Φωκείς μακριά του, λόγω του αναμάλου δάφους. Ο διοικητής της ελληνικής φρουράς διέταξε να υποχωρήσουν σε υψηλότερο σημείο, ώστε να μην τους φτάνουν τα εχθρικά βέλη, αλλά και αναγκάζοντας τους Πέρσες να τους ακολουθήσουν. Ο Ιδάρινης όμως άφησε μια φρουρά να κυκλώσει τους Φωκείς, 20.000 Πέρσες, 1.000 Φωκείς, και οι υπόλοιποι Πέρσες κατηφόρησαν για να βρεθούν στα νότια των Ελλήνων. Εκείνο το πρωινό, ο Μάντης Μεγιστίας στο στρατόπεδο των Ελλήνων έκανε τις συνηθισμένες θυσίες και είδε δυσίωνα μηνύματα. Ο θάνατος, είπε, θα ερχότανε σήμερα να βρει τους υπερασπιστές των Θερμοπυλών.
Ύστερα από λίγο, ένας Έλληνας που απεστάτησε από το στρατόπεδο του Ξέρξου και πήγε στο Λεωνίδα να τον προειδοποιήσει για την κίνηση του Ιδάρνη, ο Έλληνας αυτός είναι ο Τεραστιάδης, από την Κίνη τους πληροφόρησε για τα γεγονότα. Οι μεροσκόποι του Έλληνα βασιλέως επιβεβαίωσαν την είδηση. Ένα απόσπασμα εχθρών έκανε κυκλωτική κίνηση. Αμέσως ο Λεωνίδας συνεκάλεσε συμβούλιο. Εκεί απεφασίστησαν τα εξής. Κάθε ελληνική πόλη θα απέσυρε τις δυνάμεις της, διότι θα ήταν ανούσιο να χαθούν τόσοι μαχητές την ώρα που, αφού ήταν προδιαγεγραμμένοι ήττατον, μπορούσαν να δώσουν μάχη σε άλλο σημείο εναντίον των Περσών. Όσο οι Έλληνες σύμμαχοι θα απέσυρουν τις δυνάμεις των, το στενό θα το κρατούσαν οι 300 Σπαρτιάτες. Οι 700 θεσποιείς, κάνοντας αναφορά στο κοινό πρόγονο των Λακεδαιμονίων και των Ινδίων, τον ημίθιο Ηρακλή, δήλωσαν ότι δεν εγκαταλείπουν τις θέσεις των. Ο Λεωνίδας, καθώς πολλοί από αυτούς είχαν διακριθεί για τη γενναιότητά τους στη μάχη, εδέχθη την προσφορά των να τους αφήσει να μείνουν στον πλευρό των 300. Ο Λεωνίδας δεν άφησε από τα στενά να αποχωρήσουν 400 Θηβαίοι, γνωρίζοντας ότι η Θήβα είχε φιλοπερσικά αισθήματα, εφοβήθη μήπως προξενήσουν προβλήματα στην υποχώρηση των υπολείπων Ελλήνων και τους κράτησε μαζί του για ασφάλεια των υποχωρούντων και αποδεικνύοντας για μία ακόμη φορά το μεγαλείο της ευφυΐας του και της συμπόνιας προς τους συμμάχους του. Ταυτοχρόνως εδόθη εντολή στο σύνδεσμο του ελληνικού στρατού με τον στόλο στο Αρτεμίσιο, τον Αμβρόνικο του Λυσικλέους από την Αθήνα, σε περίπτωση που δεν έμενε ζωντανός κανένας στο φερό των Θερμοπυλών, να διατάξει υποχώρηση του στόλου στη Σαλαμίνα. Μαρτέος, ο Κορίνθιος διοικητής, προσπαθούσε να μεταπείσει τον Λεωνίδα να υποχωρήσει και αυτός μαζί τους. Ο Σπαρτιάτης βασιλεύς είχε πάρει την απόφασή του. Εκτός αυτού, ένας κρισμός της Πυθίας είχε πει ότι η Σπάρτη για να σωθεί πρέπει να θυσιάσει ένα βασιλιά της. Ο Λεωνίδας θεώρησε ότι έπρεπε να θυσιαστεί για να σωθεί η πατρίδα του. Πέραν αυτού όμως, κοιτάζοντας πιο ψύχραιμα την κατάσταση, θα μπορούσαμε να υποθέσουμε ότι λειτουργήσε ως οπισθοφυλακή, κερδίζοντας χρόνο για τους υποχωρούντας συντρόφους του. Κάποιος όμως έπρεπε να μεταφέρει τα νέα και στη γερουσία στη Σπάρτη. Ο Λεωνίδας επέλεξε τους Σπαρτιάτες Έβριτο και Αριστόδημο. Όταν υπεχώρησαν τα ελληνικά στρατεύματα, ο Έβριτος δεν άντεξε να εγκαταλείψει τους συντρόφους του και επέστρεψε και πέθανε μαζί τους. Ο Αριστόδημος, είτε επειδή είχε να μεταφέρει το μήνυμα, είτε επειδή φοβόταν το τέλος του, πήγε στη Σπάρτη. Εκεί αντιμετώπισε την περιφρόνηση των συμπατριωτών του, επειδή εγκατέλειψε τον βασιλιά τους. Όμως στην μάχη των Πλατεών, αυτός ο Σπαρτιάτης επέδειξε ιδιαίτερη γενναιότητα και στο τέλος βρήκε και τον θάνατο εκεί, τιμημένος και απελευθερωμένος από τις κατηγορίες που του προσέδιδαν. Ο Μάντης Μεγιστίας έδιωξε τον μοναδικό του γιο και ο ίδιος θα στάθει στο πλευρό του Λεωνίδα μέχρι τέλους. Έτσι ο Σπαρτιάτης βασιλεύς με 1.400 άντρες, αριθμός που κανονικά πρέπει να είναι ελαφρώς μειωμένος, εάν υπολογιστούν και οι απώλειες των δύο προηγουμένων μαχών, τις οποίες όμως δεν γνωρίζουμε με ακρίβεια, έμεινε στα στενά. Ο Ξέρξης έδωσε εντολή για επίθεση λίγο μετά τις 10 το πρωί, την 4η Αυγούστου του 480 πρώτης νέας χρονολογήσεως. Οι Έλληνες αλλά βγήκαν σε σχηματισμό φάλαγγος στον ανοιχτό χώρο. Οι περσικές δυνάμεις τους κύκλωσαν και άρχισε μια άγρια μάχη. Ο ηρωισμός των Ελλήνων έφτασε στα όρια του, σκοτώνοντας μάλιστα και πολλούς Πέρσες ευγενείς, όπως τα ξαδέρφια του Ξέρξη, Αυροκόμα και Υπεράνθη, ώσπου σε μια στιγμή ο βασιλεύς Λεωνίδας έπεσε νεκρός. 4 φορές προσπάθησαν οι Πέρσες να πάρουν το σώμα του, αλλά και τις 4 προστατεύτηκε από τους Σπαρτιάτες, οι οποίοι κατόρθωσαν και πήραν πίσω το σώμα του βασιλέως τους. Τότε φάνηκε ο Ιδάρνης από τα νότα των Ελλήνων και ξεκίνησε μια πιο άγρια σφαγή με τους Έλληνες να υποχωρούν γύρω από το λόφο του Κολονού, όπου οι Έλληνες συνέχισαν να μάχονται με νύχια και με δόντια, αφού όλα τα όπλα τους είχαν σπάσει, όπως μας παραδείγει το στο κείμενο του. Ο Ξέρξης, φοβούμενος και άλλες απώλειες, διέταξε τους τοξότες του να σκοτώσουν τους Έλληνες, οι οποίοι εξυντυλμένοι εφωνέθησαν μέχρι και τον τελευταίο πίσω από τον Κολονό λόφο. Οι μόνοι που παραδόθησαν είναι οι Θηβαίοι, που δήλωσαν πως μηδίζουν και υπακούουν στην θέληση του μεγάλου βασιλέως της Περσίας. Αλλά αυτοί αντιμετωπίζουν το σκληρό τελικό πρόσωπο του Ξέρξου, αφού όλοι εσφραγίστηκαν στο μέτωπο με τα βασιλικά στίγματα που εδίνουν τους δειλούς στο πεδίο της μάχης. Το τέλος της μάχης βρήκε τον Εφιάλτη και τον Ιδάρνη πλουσίους από τα δώρα του Ξέρξη, τους ιδίως ατιμασμένους, του περσικό στρατό, δοξασμένο για την νίκη του,
τον μισό ελληνικό στρατό σφαγιασμένο και τον υπόλοιπο που χωρούνταν μπροστά στην κοσμοπλημμύρα των Περσών. Μια τελευταία λεπτομέρεια έμεινε να ολοκληρώσει ο σκληρός Πέρσης ηγεμόνας στον θρίαμβό του. Διέταξε να βρουν το σώμα του Λεωνίδα και να το φέρουν μπροστά του. Όταν βρέθηκε και το αναγνώρισε και ο Δημάρατος, εξόριστος Σπαρτιάτης στην αυλή του Πέρσου, των Περσών, διέταξε να το αποκεφαλίσουν και να καρφώσουν το κεφάλι του Λεωνίδα σε ένα πάσαλο για να θυμίζει σε όλους τι παθαίνουν αυτοί που αρνούνται αχάριστα τις προσφορές του. Αργότερα οι Σπαρτιάτες πήραν το ακέφαλο σώμα του Λεωνίδα και το έθαψαν. Πιθανώς κάποιοι Έλληνες του στρατοπέδου του Ξέρξη βρήκαν κάποια ευκαιρία και το πήραν και το παρέδωσαν στον Πασανία μετά τη μάχη των Πλατεών. Έκτοτε το όνομα Εφιάλτης έγινε συνώνυμο του προδότου και δυστυχώς έχουμε τέτοιους πολλούς. Ο Ξέρξης συνεκάλεσε συμβούλιο για την επόμενη κίνησή του. Ο Δημάρατος το συμβούλευσε να στείλει πλοία από τον στόλο του στα Κύθυρα και από εκεί να παρενοχλεί τους Σπαρτιάτες, ώστε να μην βοηθήσουν τους υπολείπους Έλληνες όσο ο στρατός του θα κατακτούσε την Αθήνα και τον ισθμό της Κορίνθου. Σήμερα οι ιστορικοί κρίνουν τη σκέψη αυτή του Δημαράτου ως στρατηγικός ορθή. Όμως ο αδελφός του Ξέρξη, ο Αχεμένης, αλλά και η βασίλισσα της Αλικαρνασσού Αρτεμισία, φοβούμενοι την ολοένα και μεγαλύτερη εύνοια που εκέρδιζε ο Δημάρατος, πρότειναν να μην χωριστεί ο στρατός από τον στόλο και να συνεχίσουν μαζί ως την Αθήνα και πρότειναν ως επιχείρημα ότι ο στόλος είναι απαραίτητος για να επικοινωνούν με την Περσία. Ο Ξέρξης, ευτυχώς για τους Έλληνες, εισπάστη την άποψη του αδερφού του και της Αρτεμισίας και έτσι συνέχισαν την καθοδό τους. Αργότερα, στο πεδίο της μάχης των Θερμοπυλών, εστήθη το γνωστό επίγραμμα του Σιμονίδου «Όξιν, αγγέλιλα και δαιμονείς, ότι είδε κείμεθα της κείμεν ρήμαση». Από το τέλος εκείνης της πολυνέκρου μάχης μέχρι και σήμερα, η θυσία του Λεωνίδα και τόσων ανδρών, σε αυτό το σημείο, αποτελεί λαμπρό παράδειγμα ηρωισμού και ανιδιοτελείας. Η θυσία αυτή έγινε αντικείμενο εξυψώσεως ηθικού πολλών στρατών, από την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορική εποχή μέχρι και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αρχαίοι και νεότεροι συγγραφείς έχουν χρησιμοποιήσει τη μάχη των Θερμοπυλών ως εξαιρετικό παράδειγμα ανδρείας, αυτοθυσίας και ακάμπτου πίστεως ενάντια σε δυσμενείς περιστάσεις. Οι επιδόσεις που επέδειξαν οι αμυνόμενοι της μάχης των Θερμοπυλών κάτω από αντίξωες συνθήκες έχουν χρησιμοποιηθεί ως αντικείμενο ιδιαιτέρας μελέτης και σχολιασμού σε θέματα εκπαιδεύσεως, εξοπλισμού στρατού, εκμεταλλεύσεως των φυσικών τοποθεσιών. Παράγοντες οι οποίοι με τη σωστή χρήση των αποτελούν πολλαπλασιαστές ισχύως στα πεδία της μάχης για την πλευρά αυτών που τα υποφελείται. Η μάχη των Θερμοπυλών, αν εξεταστεί με κριτήρια στρατιωτικά, ήταν μια ήττα για τους Έλληνες. Οι Πέρσες είχαν αποδειχθεί νικητές, αλλά με μεγάλες απώλειες και πεσμένο ηθικό. Οι ηττημένοι Έλληνες εκέρδισαν μια ηθική νίκη. Οι Θερμοπύλες έγιναν το αιώνιο σύμβολο της θυσίας των και του χρέους για την υπεράσπιση της πατρίδος και των μεγάλων ιδανικών. Και τα ηρωικά αυτά κατορθώματα εκείνων των υπερανθρώπων ενέπνεουν μέχρι προσφάτως τα Ελληνόπουλα, μέχρι της περίοδου που ανέλαβαν την εξουσία στην Ελλάδα οι εχθροί του ελληνικού έθνους και των εθνών γενικότερα, οι οπαδοί της παγκοσμιοποιήσεως και της παγκοσμίου διακυβερνήσεως. Έλληνα, αντιθέτως από όσα υποστηρίζει η προπαγάνδα εκείνων που σε θέλουν αιωνίως υπόδουλο και ενυπνώσει, οι λακεδαιμόνιοι και οι θεσποιείς που εφωνεύσαν στις Θερμοπύλες δεν έχησαν το αίμα τους γιατί τάχα ήσαν ερωτευμένοι με το θάνατο ή γιατί έπασχον από μαρτυρική διάθεση. Έμειναν εκεί και πολέμησαν έως θανάτου σε λογικό και στρατηγικό αγώνα, πιστοί στο καθήκον και στην υπόσχεση πολεμιστού προς πολεμιστή, καλύψαντες τους συμμαχητές τους που εμάχοντος στο Αρτεμίστιο, πιστοί στις αξίες των που τους είχε διδάξει η πατρόα παιδεία, ελευθεροτυπείς, ελευθεροπρεπείς και υπέροχοι, ως αρμόζει σε πραγματικούς Έλληνες. Οι Θερμοπυλομάχοι δεν είναι άπιαστοι ήρωες ή μακρινές ιστορικές φιγούρες για να τους εκμεταλλεύονται οι πατριδοκάπηλοι και οι πλήστοι όσοι απατεώνες που καταδυναστεύουν πνευματικώς στον τόπο μας. Οι Θερμοπυλομάχοι είναι αιώνια παραδείγματα προς μίμηση, μας καλούν σε καθημερινή μάχη και αιμονή στις αξίες και τα ιδανικά μας, στο καθημερινό πόλεμο, τον αόρατο πόλεμο που μένεται τριγύρω μας, και όσο λιγότερο τον συνειδητοποιούμε εμείς, τόσο χειρότερα για εμάς τους ιδίους, για την πατριγονική μας κληρονομιά, για την ελευθερία μας και την αξιοπρέπειά μας. Οι ηρωικοί υπερασπιστές των Θερμοπυλών, με τη θυσία των μπορεί να μην επέτρεψαν τελικά τις περσικές ορδές να περάσουν από τις Θερμοπύλες, συνέβαλαν όμως αποφασιστικώς στην τελική νίκη της Ελλάδος απέναντι στον ασιατικό επεκτατισμό και παραμένουν από τότε σύμβολο γενναιότητος, φιλοπατρίας και απαραμίλου ηρωισμού τόσο για τους Έλληνες όσο και για ξένους μελετητές. Και σήμερα η πρόεδρος της Βουλής μας δηλώνει γραπτός
Φεβρουάριος του 2005, στην επισημοτέρα των εκδηλώσεων, σε προφώνησή της προς τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, ότι τα σύνορα της χώρας θα συρρικνωθούν και ότι τα δικαιώματα των πολιτών θα μπορούν να παραβιάζονται και ότι το πολίτευμα της χώρας θα υποστεί μεταβολές. Ο νυν Πρωθυπουργός της Ελλάδος προφητεύει και προπαγανδίζει την παγκόσμια διακυβέρνηση σε πρόσφατη επίσημη δήλωσή του. Θάνατος! Θάνατος! Την προσγείωση αεροσκάφους άλλης χώρας, της Βαρντάρσκα, σε ελληνικό έδαφος, σε επίσημη εκδήλωση με τα διακριτικά «Δημοκρατία της Μακεδονίας». Ο πρώην Πρωθυπουργός και οι υπουργοί του και οι νυν κυβερνώντες δηλώνουν ότι αποδέχονται τη σύνθετη ονομασία με τον όρο Μακεδονία για τα Σκόρπια. Οι Έλληνες πολιτικοί εμίδησαν και ακυρώνουν τους αγώνες, τους μακραίωνους αγώνες του ελληνικού λαού, του ελληνικού έθνους. Μια μικρή μειοψηφία νεοελλήνων, εθνοαποδομητές, πατριδοκανίβαλοι, διεθνιστές, τολμούν με θράσος περισσό και έλλειψη ιστορικών γνώσεων και κρίνοντας με τα σημερινά δικά των κριτήρια να υποβαθμίσουν τα κίνητρα και τα συναισθήματα των θερμοπυλομάχων, θεσπιαίων και σπαρτιατών, προσπαθώντας να υποβαθμίσουν το μεγαλειώδες ιστορικό κατόρθωμα της αντιστάσεως, την οποία προέβαλε μια μικρή ομάδα Ελλήνων έναντι απειραρίθμων αντιπάλων εισβολέων. Έχονται συνηθίσει σε διαρκείς και συνεχείς υποχωρήσεις, παραχωρήσεις, ενοχλούνται στη σκέψη ότι κάποιοι προγονείς των έπραξαν διαφορετικώς από αυτά τα οποία σήμερα αυτοί οι πολίτες του κόσμου, οι οπαδοί της νέας τάξεως και της υποβαθμίσεως και της υποδουλώσεως του ανθρώπου διδάσκονται ότι πρέπει να πράξουν. Έχοντας εξαιρετικώς αλωτριωμένη εθνική συνείδηση, αδυνατούν να επενέσουν το γεγονός της αγάπης προς την κοινωνία, την οικογένεια, την πόλη, την πατρίδα, την οποία επέδειξαν οι ολίγοι γενναίοι θερμοπυλομάχοι έναντι των εκατοντάδων μυριάδων μοίρων εισβολέων και δέχονται ακρίτως, ασμένος και αφρόνος την εισβολή εκατοντάδων χιλιάδων ετησίως επίκων, πολλοί εκ των οποίων είναι απολύτως ασεβείς, αδιάφοροι, αγνώμονοι προς τον ευεργέτη ελληνικό πολιτισμό και προς το χώρο που τους φιλοξενεί εν τη δυστυχία του. Σεβόμεθα κάθε εμβιών, εις το οποίο η γενναιόδωρος μητέρα φύσης έδωσε το δικαίωμα να αναπνέει αυτόν τον αέρα και να θερμαίνεται από τον ζωοδότη βασιλέα ήλιο του πλανήτου Γη. Απαιτούμε όμως, εφόσον το αξίζουμε και πολλοί εξημών το αξίζουμε, να μας σέβονται και αυτοί. Οι πρόγονοί μας, οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχικοί Έλληνες, οι γεννήτορές μας υπήρξαν ο μοναδικός λαός στην ιστορία του πλανήτου, οι οποίοι σεβόμενοι και συμπονώντες τους ξένους, τους μη οικείους δηλαδή, εθέσπισαν Θεό για την φιλοξενία. Και όχι οποιοδήποτε Θεό, αλλά τον Πατέρα Θεόντε και ανθρώπων, τον Ξένιο Δία. Ας μην μας κατηγορούν λοιπόν ως αφιλοξένους οι αδαείς και οι ανιστόρητοι. Μολόν λαβέ μύδι της νέας τάξεως. Αθάνατη. Αθάνατη! Ευχαριστούμε τον Στέφανο Βαβούρα για την πολύ ωραία ομιλία του. Συγχαρητήρια κύριε Στέφανο Βαβούρα. Στους πιο παλιούς χρόνους, συνήθως επειδή γινόταν εμφύλιες σειράξεις, για να μην γίνει ταδευτικό αίμα, συνηθίζονταν να πολεμούν μικρές ομάδες επίλεκτων οπλιτών. Ή ακόμα καλύτερα, δύο πλήτες, οι οποίοι καθόριζαν και το ποιος θα είναι ο νικητής τελικά σε διαμάχη δύο πόλεων. Θα παρακολουθήσουμε μια επίδειξη του ραδιασμού ανάμεσα σε δύο πλήτες.